Υπάρχουν δύο εκδοχές για την επιστροφή του Οδυσσέα από την Τρία στην Ιθάκη. Η μία αναφέρει ότι έκανε κάποιους σταθμούς εγχώριας του Αδριατικού. Η επικρατέστερη όμως εκδοχή, που και εμείς θα παρουσιάσουμε, υποστηρίζει ότι όλοι οι σταθμοί του ταξιδιού έγιναν μέσα στη Μεσόγειο. Πρώτος σταθμός του Οδυσσέα είναι η χώρα των Κυκών, με πρωτεύουσα την Ίσμαρο, που λελατήθηκε από τον Οδυσσέα και τους συντρόφους του. Στη μάχη που δόθηκε, αρκετοί από τους συντρόφους του Οδυσσέα χάθηκαν. Στη συνέχεια μπήκαν στα πλοία και πλέοντας προς τον νότο έφτασαν στον κάβο Μαλλιά, που δυνατοί άνεμοι τους έβγαναν από την πορεία τους. Επί 9 μέρες αλαφρυνόταν και στη 10η βγήκαν στη χώρα των Λωτοφάγων. Οι κάτοικοι της χώρας αυτής τρεφόντουν με λωτούς. Ο Οδυσσέας έστειλε κάποιους να δουν τι άνθρωποι κατοικούσαν στη χώρα. Οι λωτοφάγοι καλοσφαιροαίρετοι τους έδωσαν να φάνε λωτούς, οι οποίοι είχαν την ιδιότητα να κάνουν τον άνθρωπο να ξεχνά τα πάντα. Τότε ο Οδυσσέας αναγκάστηκε να τους επιβάσει στα πλοία με το ζόρι, γιατί είχαν ξεχάσει τον προορισμό του. Στη συνέχεια ο Οδυσσέας έφτασε τη χώρα των Κυκλόπων. Οι Κύκλοπες ήταν θεόλατοι και ζούσαν σε σπηλιές. Είχαν μόνο τεράστιο μάτι και ήταν ανθρωποφάγοι. Ο Οδυσσέας ανακλητό τον κύκλο Πολύφημο. Τη σπηλιά που εγκλωβίστηκε το τύφλωσε και κατάφερε ξεφύγει αφού έχασε κάποιους συντρόφους. Συνεχίζοντας το ταξίδι έφτασαν στην Αιωλία. Εκεί κατοικούσε ο Αίολος, φύλακας των ανέμων, που έκλεισε μέσα σε ένα σακί όλους τους ανέμους και άφησε μόνο το Ζέφυρο για να σπρώξει τον Οδυσσέα στην πατρίδα του. Μετά από 9 μερόνυχτα, όταν ο Οδυσσέας αντίκρισε τα βουνά της πατρίδας του, αποκοιμήθηκε κουρασμένο και οι ναύτες του από περιέργεια άνοιξαν τον ασκό του Αιώλου. Οι άνεμοι ξεχύθηκαν και τους ξανάφεραν στον Αίολο, που αυτοί όμως τη φορά τους έδιωξε. Αμενίζονταν 6 μερόνυχτα, έφτασαν στη γη των λεχτριγόνων. Από τους λεχτριγόνες που ήταν γιγαντοσώμοι και ανθρωποφάγοι, ο Οδυσσέας κατάφερε να ξεφύγει μόνος του με το πλοίο του και όσους επέφθηναν σε αυτά τα υπόλοιπα πλοία χάθηκαν. Στη συνέχεια του ταξιδιού βρέθηκαν στο νησί της Κύρκης. Εκεί κατοικούσε η Κύρκη, που μεταμόρφωσε τους συντρόφους σε γουρούνια. Ο Οδυσσέας κατόρθωσε να την πείσει να τους ξανακάνει ανθρώπους και έμεινε μαζί της ένα ολόκληρο χρόνο. Μετά από ταξίδι λίγων ημερών έφτασαν στη χώρα των Κυμμερίων, που ήταν είσοδος του Άδη, και αργότερα ο Οδυσσέας και οι σύντροφοί του βρέθηκαν στο νησί των Σιρήνων. Οι Σιρήνες, καθισμένες σε ένα λιβάδι, τραγουδούσαν τόσο γλυκά που οι ταξιδιώτες μαγεύονταν και αμνούνταν να φύγουν από κοντά τους. Έμεναν εκεί που τους έβρισκε ο θάνατος. Ο Οδυσσέας ζήτησε από τους συντρόφους του να τον δέσουν στο κατάρτι και οι ίδιοι να βουλώσουν τα αυτιά τους με κερί. Έτσι ήταν ο μόνος που κατάφερε να ξεφύγει, παρότι άκουσε το τραγούδι των Σιρήνων. Συνεχίζονταν το ταξίδι του, συνάντησαν τη Σκύλα και τη Χάιδη. Ήταν δύο βράχοι, στον ένα κατοικούσε η Σκύλα, ένα τέρας με 12 πόδια και 6 κεφάλια. Στον άλλο κατοικούσε η Χάρδη, ένα τέρας που 3 φορές την ημέρα ρουφούσε το νερό, 3 το ξερνούσε. Τέρασαν από εκεί αφού η Σκύλα άρπαξε 6 άντρες. Κατόπιν άραξαν στο νησί του Ήλιου, που έβοσκαν τα κοπάδια του θεού Ήλιου. Όταν σώθηκαν οι τροφές, οι άντρες του Οδυσσέα έσφαξαν και έβαγαν μερικά από τα βόδια. Μετά την απομάκρυνσή τους όμως από το νησί, βρέθηκαν σε θαλασσοταραχή. Ήταν η τιμωρία του Ήλιου και πνίγηκαν όλοι εκτός από τον Οδυσσέα, που κατάφερε να φτάσει στο νησί της Νεράιδας Καλυψός. Η Νεράιδα Καλυψό, που αγάπησε τον Οδυσσέα, ήθελε να τον κρατήσει κοντά της και να τον κάνει αθάνατο. Ο Οδυσσέας ήταν πολύ λυπημένο γι' αυτό και οι θεοί είπαν στην Καλυψό να τον αφήσει να φύγει, πράγμα που έγινε.
Με τη σχεδία του Οδυσσέας έφτασε στη γη των Φαιακών τη σημερινή Κέρκυρα. Οι Φαιακές, ένας λαός ειρηνικός και πολύ καλοί ναυτικοί, με δικό τους πλοίο τον μετέφεραν στην Ιθάκη. Φτάνοντας στην Ιφάκη δεν τελείωσε τα βάσανα, αφού χρειάζεται να σκοτώσει με τη βοήθεια του γιού του Τηλέμαχου και των λίγων πιστών επεριτών τους νηστήρες που ήθελαν να παντρευτούν την Πηνελόπη όσο εκείνος έλειπε και να φέρει την ηρεμία στο παλάτι και στη χώρα.